Θέλει συστάσεις. Αντιγόνη, Κύπρος. Αυτή η καρδιά είναι που χτυπάει δυνατά και θα χτυπήσει δυνατά για τις επόμενες κάμποσες ώρες. Δεν μπορούμε να υπολογίσουμε. Η δικιά μας η καρδιά δεν ξέρω πόσο δυνατά θα χτυπήσει να τα αντέξει. Για τους Έλληνες που μας ακούνε από το εξωτερικό, ότι καλό είναι να ακούσετε εμάς. Δεν το συζητάω, θέλουμε παρέα, αλλά Ελληνικά τηλεφωνικά νούμερα ναι, και ελληνικές κάρτες. δεν να μπορείτε το να πω πιο σωστά. ψηφίσετε, ναι. Έτσι. Αν έχετε ένα ξένο νούμερο, μπορείτε. ψηφίζετε. Λοιπόν, οι Δανείοι δεν έχουν αλλάξει απολύτως τίποτα από την εμφάνιση του εθνικού τελικού. Είναι σαν να είναι ρακόρ από το Φεβρουάριο. Έγινε γνωστή το 2009 στον 8ο κύκλο του Deutschland sucht den Superstar. Αγάθα, πες τα κυπριακά που τα ξέρεις. Καλά, σε λίγο. Αυτή λοιπόν ήταν η Σάρα Έγγελς που είναι φοβερό. Οι Αυστριακοί δώσανε στους Γερμανούς τη χειρότερη θέση εμφάνισης. Κανείς άνθρωπος δεν έχει κερδίσει από το 2. Fire θα πει φωτιά, αλλά δεν μεταφράζεται πάντα και φουέγο. Α, μπιχτή. Ο 28χρονος Νόαμ Μπετάν, γιόλο. Μέχρι τότε την ήξεραν από κάποια τραγούδια της και από τον τελικό της ένατη σεζόν του Voice. Έχουν 2 Voice στο Βέλγιο, ένα για τη Βαλονία, ένα για τη Φλάνδρα. Αν κοπεί το ένα, πα στο άλλο. Πάρα πολύ βολικό. Πριν όμως φτάσουμε εκεί, κάνουμε εδώ μια τη μικρή βάλανε παύση. τελικά τη διακοπή που σας είπα πριν για την Κάρτ Ποστάλ. Θα δούμε, δεν θα δούμε. Μάλιστα. Άρα έχουμε και χρόνο, βρε Μαρία. Είναι η καλύτερη παρέα που μπορούσε να έχει. Ήταν υπέροχη. Μπράβο τους. Λοιπόν, να έρθουν λίγο οι σφιγμοί στο. Πάμε στην Ουκρανία. Πάμε στην Ουκρανία, λοιπόν. Συγγνώμη, Λελέκα μου, δεν είχα ανάσα να μιλήσω. Η Λελέκα είχε ένα πρωί να βγάλει το τραγούδι, ευτυχώς, Γιώργο μου. Ναι, σε ευχαριστώ, Λελέκα. Δεν του φαίνεται, αλλά είναι καψουροτράγουδο. Το άλλο καψουροτράγουδο που δεν του φαίνεται είναι αυτό που εμφανίζεται στη θέση που έχει φέρει τις περισσότερες νίκες. Είπαμε, θα σας πω όταν έρθει η ώρα Δεν του. θέλω να ξέρω. Εγώ πάντως δεν θα την ξανακάνω τη φωνή, γιατί δεν θα βγει μετά η μετάδοση. Για την Ναταλία το λέω αυτό. Θα φύγουν όλοι οι άνθρωποι από την Αγία Παρασκευή, καταρχάς. Βγήκαν οι οικοδεσπότες, γιατί η κατασκευή της Μάλτας που ακολουθεί είναι ίσως και μεγαλύτερη από το νησί το ίδιο. Και ο Αϊντάν είναι ρακόρ από το βίντεο κλιπ του. Φορούσε ακριβώς τα ίδια ρούχα το Φεβρουάριο. Μόνο εγώ δεν είμαι ρακόρ από το Φεβρουάριο. Ναι. Γιατί πέρασε τον Botox. Γιατί κουρεύτηκα. Ηνωμένο Βασίλειο και ο Look Mom No Computer. Θα τον λένε στο τέλος της βραδιάς Look Mom No Points? Όχι. Αυτό το ακατανόητο χάος που θα δείτε θα βρει το κοινό του και το Ηνωμένο Βασίλειο δεν θα φύγει με 0 στο televoting. Βάζει στοίχημα. 50 ευρώ. Πήγε. Ωραία. 12 γραφεία, ένα δίσμηρο φυτό εσωτερικού χώρου και 4 χορευτές με γούνινες οθόνες υπολογιστή στη θέση των κεφαλιών τους. Βασικά τίποτα δεν θα μείνει στη θέση του τα 3 λεπτά που ακολουθούν. Το όλο act είναι σαν να βλέπεις Peppa Pig υπό την επίρρεια παραισθησιογόνων. Αυτός ήταν. Παιδιά, μου στέλνετε μηνύματα, θέλει κόσμος να βάλει 50 μαζί στο στοίχημα. Θα πάρει τα λεφτά πίσω. Ναι, παιδιά, τόσα χρήματα δίνουμε στην ΕΡΤ για τα τέλη. Να αρχίσουμε να παίρνουμε πίσω σιγά-σιγά σε 50 από τη Μαρία. Και τώρα τα βγει άλλα τραγουδία σε όπερα μετά από αυτό. Λέγε. Regardez, s'il vous plaît, πόσο πολύ το θέλει η Γαλλία. Τις αίρες στην πλατεία έχει μαζευτεί κόσμος για τον Ακύλα. Του στέλνουμε την αγάπη μας και στέλνουν φυσικά και αυτοί. Πώς τη λένε την πλατεία των Σερών? Στην πλατεία Κρονίου βρίσκονται. Κρονίου. Όχι στην πλατεία Ελευθερίας. Να γεμίσουν και την πλατεία Ελευθερίας, γιατί όχι. Το χαμό που κάνουν οι Μολδαβοί στη σκηνή μπορεί να τον κάνουν και στη βαθμολογία. Ήρθαν αθόρυβα. Μου φαίνεται απίστευτο ότι χρησιμοποιώ τη λέξη αθόρυβα για αυτό το τραγούδι. Ήρθαν χωρίς να είναι φαβορί. Στη θέση που έχει φέρει τις περισσότερες νίκες, 7 στο σύνολο, στη θέση που είχε εμφανιστεί και όταν κέρδισε με τους Λόρντι, είναι η Φιλανδία. Η Λίντα Λαμπένιους εμφανίζεται με μια ασημή τουαλέτα, λείπει το μπροστά μέρος. Ο Πέτε Πάρκονεν με ένα μαύρο πουκάμισο, λείπουν τα κουμπιά. Είσαι καυτήμα ψυχρή, είσαι ένα φλογοβόλο. Κάθε φορά που είμαστε σώμα με σώμα, παθαίνω εγκάβματα 3ου βαθμού. Ναι, ξέρω, στιχουργικά μοιάζει με το μεκές τρελέ μου έρωτα, αλλά δεν είναι. Μια διόρθωση πριν συνεχίσουμε, ότι η Μπαμπίλαν κέρδισε το 2008, όχι το 9, το 8. Βέβαια, στο Βελιγράδι, εκεί ήμουν. Και τι δεν το λες και με αφήνεις και κτίθε? Γιατί η έννοια σου είναι πώς θα μιλήσετε κυπριακά σήμερα, τίποτα άλλο δεν σε νοιάζει. Είναι όμως και η Λιθουανία, Μία φορά να στείλεις ένα ποπάκι, μια μπαλάντα, όχι. Ωραίο βέβαια είναι. Δάκρυσε. Αυτό. Πάμε τώρα στην Κύπρο να σας πω τι έχει γίνει. Ενώ ήταν να την εκφωνήσω εγώ, η Μαρία, μετά την τεράστια προσωπική της επιτυχία, στο δεύτερο ημιτελικό, έκατσε και έγραψε καινούριο κείμενο. Όλη μέρα με αυτό ασχολιόταν. Και δεν θέλει να το διαβάσει, απλώς θέλει και να την προλογίσω κιόλας πριν. Άντε, πες το.
Προλόγησα. Θα είμαστε εσύ και εγώ για πάντα, προορισμένοι μαζί για μια ζωή, γιατί χωρίς εσένα δεν αξίζει τίποτα. Τι όμορφα λόγια. Σε όλα τα υπόλοιπα τραγούδια όλοι καίγονται, χωρίζουν, πνίγονται. Ο Σαλβατόρε Νταβίντσι, Ναπολιτάνος, γεννημένος στη Νέα Υόρκη, γιος του ηθοποιού Μάριο Νταβίντσι και μπορεί να καρτάνε και από τον Λεωνάρντο Νταβίντσι, δεν το έψαξα. Θα περιορίσει κάπως τις χορευτικές του φιγούρες, γιατί φήμες λένε πως του είπαν από την παραγωγή ότι όσο να είναι το show είναι οικογενειακό. Και επειδή αυτός κάνει κάποιες κινήσεις που παραπέμπουν στην πληθυσμιακή αύξηση της οικογένειας, καλό είναι να μην τις κάνει. Οπότε αυτό που θα δείτε είναι το μαζεμένο του. Μωρό μου, είμαι ένα ζώο χωρίς αυτοέλεγχο, λέει στο πρώτο κουπλέ του τραγούδι. Πώς να το μαζέψει. Αυτός νιώθει πάρα πολύ σεξι, παιδιά. Είναι, δεν έχω καταλάβει. Εσύ νιώθεις πολύ σεξι. Εγώ δεν νιώθω. Στην περιοχή που λέγεται Βιέννη Stadthalle. Αυτό με έφαγε. Αλλιώς θα είχα κάνει τελείως άλλη καριέρα. Κάθομαι και έγραφα σενάρια. Σε πνίγει μια κατάσταση, σε πνίγει μια συνθήκη. Σας ευχαριστώ, κύριε σκηνοθέτα, που μου δίνετε λίγο ακόμα χρόνο. Γιατί πνίγηκε και η Μαρία. Την Αλεξάνδρα την πετύχαμε και στους διαδρόμους και της είπα. Είσαι amazing, you're amazing, Αλεξάνδρα. Ναι, είναι. Και τι σου είπε? Ναι, το είπα. Εκείνη τι σου απάντησε? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό μόνο? Ναι, τι άλλο μου είπε? Έγινε τίποτα άλλο? Όχι καλέ. Το application της... Ναι, το οποίο αν το έχει κατεβάσει άνθρωπος, εμένα να μου βάψετε το μάτι με αστέρι. Γιατί? Μα είναι ο πιο απλός τρόπος να ψηφίζεις. Δεν Εξάλλου... έχουμε πολύ εμείς με applications, πιστεύω. Τέλος πάντων, άμα το κατεβάσετε, ψηφίστε από το application, ρε παιδιά. Ναι, επίσης. 06 είναι ο κωδικός της εμένα, Ελλάδας. παιδιά, μου στείλε μήνυμα ένας Ισπανός φίλος μου που βρίσκεται στην Ονδούρα και μας ψήφισε. Ως rest of the world. Ως rest of the world. Ναι, Ηνωμένο Βασίλειο, 50 ευρώ. 14. Εντάξει. Βέρκα Σερδούσκα, Ουκρανία. Ζίμπεν Αελούλου. Έλεγα λοιπόν πριν με διακόψει το recap βίντεο που το βάλουν οι διοργανωτές σε μια θέση που δεν με βόλευε, ότι το 2015 είχαν μια πολύ ωραία ιδέα οι Αυστριακοί να καλέσουν την Αυστραλία στο διαγωνισμό. 69 τραγούδια που γράφτηκαν από 139 τραγουδοποιούς έχουν κερδίσει το διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision. Όχι 69. Είχαμε 4 νίκες το 69, άρα 70, 71, 72. Ναι. Οι 6 πρώτες χώρες προέρχονται από τον δεύτερο ημιτελικό. Και παραδοσιακά οι χώρες ψηφίζουν τις χώρες του ημιτελικού τους. Οπότε αν ξεκινήσουμε λίγο μουδιασμένα, μην λιποθυμίστε σαν εμένα, κρατήστε ο ένας τον άλλον. Ναι. Μάλτα! Στη Μάλτα το 12. Τρίτο Μάλτα θα 12, κάνει και junior και senior Eurovision μαζί. Εντάξει. Το μεταξύ το Ηνωμένο Βασίλειο έχει πάρει ένα βαθμό, αλλά δεν πιάνεται. Το στοίχημα ήταν για το televoting. Η Σάντρα Κιμ, η νικήτρια του 86, Ζεμ Λαβί. Τη μνημόνευσες και κατά τη διάρκεια της περιγραφής. Να δούμε αν θα μας μνημονεύσει και η Σάντρα τώρα. Συγγνώμη, εδώ θα διακόψω για να σας πω ότι η Σουηδία έχει να μας ψηφίσει από την Καλομήρα. 2008. Πότε ήταν? Σου είπα φέρτο, Chris. Ελλάδα, 12, ανεβαίνει η Ελλάδα. Ελλάδα. Περνάει στην αριστερή πλευρά. Νομίζω, ναι. Να δούμε. Το πρώτο το δεκάρι μας. Έλα, πήγαινε. Μπράβο, πήγες. Μαρία, γελάω. Είμαστε βέβαια πολύ νωρίς ακόμα, αλλά αν κερδίσει η Βουλγαρία, το ξέρεις ότι από τις αίρες θα πηγαίνουμε. Το πρωί θα κάνουμε τη δουλειά μας, δεν θα γυρνάμε πίσω το βράδυ και μόνο στο πατρικό μου θα κοιμάσαι. Άμα κερδίσει η Αυστραλία δεν ξέρω. Η Βουλγαρία είναι πρώτη με 121 βαθμούς. Λέτε να κατέβει, παιδιά, ο διαγωνισμός στα Βαλκάνια. Επαναλαμβάνω, είναι νωρίς. Πάντως αυτή τη στιγμή ο διαγωνισμός πάει νότια. Σχετικά. Ή νότια στα Βαλκάνια ή νότια σε άλλο ημισφαίριο. Φέρτο μου! Έλα. Μπράβο σου. Μπράβο. Έμα. Το είπε και ωραία, το τραγούδισε ωραία. Πηγαίνουμε τώρα στη Λιθουανία. Στη γειτονική μας Λιθουανία, λέω γειτονική μας γιατί είναι ο διπλανός θάλαμος. Μην νομίζετε ότι έχω μπερδέψει τόσο πολύ το χάρτη της Ευρώπης. Και φωνών κυρίως, θα έλεγα, σε ό,τι αφορά το καλλιτεχνικό. Καλά. Στο φωνών νομίζω θα ήταν η Αυστραλία πρώτη, να σου πω την αλήθεια. Βεβαίως, αλλά τέλος βεβαίως. πάντων. Περιμένουμε ένα βαθμό του Ηνωμένου Βασίλειου του televoting οπωσδήποτε έτσι για το 50. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με την Αυστρία. Πήρε βαθμό το Ηνωμένο Βασίλειο από τον κόσμο. Δώσε και σώσε. Και παίζονται περιουσίες εδώ. Ναι, το έχεις. Πιστεύω σε εσένα. Θεωρώ ότι πάμε για ένα μεγάλο μονοψήφιο. Ευχαριστώ. Έλα ρε. Ρίχτα. Εντάξει, δεν το πάω. Αφού σου πες από την τσέπη πριν. Δεν θέλω. Τι κάνατε ρε παιδιά, μου στείλει και μηνύματα, θα στείλετε. Κάνω. Για να πάμε τώρα στην Λιθουανία να δούμε πώς... Όσοι έχουν λεφτά να πάνε.
Θα πάρει βαθμούς, ναι ή όχι? Για να δούμε. Θα πάρει η Θα Γερμανία. πάρει, θες να το ξαναπαίξουμε? Θα πάρει. 0 points. Άλλα Δεν δίνω 50. άλλο. Όχι, όχι, παιδιά, δεν το είπα. Είπα θα πάρει, δεν είπα Όχι. για. Σου είπα. Το παίζουμε. Πένταρος θα φύγεις από εδώ μέσα. Δεν θα Ευτυχώς μείνει έχω κάνει τίποτα. τσικίν. Για αύριο δεν θα είχα πτήσει να πετάξω. Πάμε στη Ούτε Σουηδία. το ταξί δεν θα Η έχεις να Σουηδία, πας. πραγματικά. Για να δούμε το Βέλγιο Πάμε που στο ο Γιώργος Βέλγιο. το αγάπησε πάρα πολύ. Ναι, αυτό το φοβάμαι για 0. 0 points. Στο είπα εγώ. 50 και 50%, μείον 50-50. Δεν είναι. Α, εντάξει, επειδή το είπα τώρα. Έλα, βρε, Σιλά, κρίμα. Έχει πάρα πολύ αγωνία. Αν και εγώ νομίζω ότι του χρόνου θα είμαστε στα Βαλκάνια. Την κυρία Ευανθία. Ακριβώς. Και είναι- σαν άκουσα το Σόφια, που σημαίνει ότι εκεί θα γίνει ο διαγωνισμός, παρόλο που η Ντάρα είναι από τη Βάρνα. Δεν ξέρω, μπορεί να βάλει το χέρι της και να γίνει στη Βάρνα. Η Βουλγαρία κέρδισε και το televoting και τις επιτροπές. Αυτό είχε να γίνει από το 2017. Από το Σαλβαδόρ Σομπράλ. Η Βουλγαρία είχε βγει δεύτερη. Με τον ίδιο τρόπο που έχασε τότε, Κέρδισε με τον ίδιο τώρα. τρόπο κέρδισε Και τώρα. βλέπουμε. Φοβερό. Το κορίτσι από τη Βάρνα που νομίζω ότι πρέπει να βάλει υποψηφιότητα. Δεν θα πρέπει να είναι τόσο εύκολο για τη Σόφια. Το δικαιούται η Βάρνα. Ο διαγωνισμός έρχεται στα Βαλκάνια. Λίγο πιο βόρεια από ό,τι θέλαμε, αλλά έρχεται στα Βαλκάνια. Και θα έχει και Ευχαριστούμε. καλό καιρό στη Βουλγαρία το Μάιο σίγουρα. Από τον Γιώργο Καπουτζίδη. Από τη Μαρία Κοζάκου. Ευχές.